ο οποίος προηγείται της Φερούζας που ακολουθεί στη δεύτερη θέση. Κλέφτης again. Ενώ παίρνουμε τη στροφή των 1200 μέτρων με τον Indurain να προηγείται στο δικό του ρυθμό σήμερα, ακολουθούμενος από την Φερούζα. Πιο πίσω Best of Dancing, ο οποίος είναι τώρα τρίτος. Κοκορίς, ο οποίος βελτιώνει τη θέση του, όπως και ο Γιαννάκης. Έμεινε στην τελευταία θέση ο Τασούλης. Προηγείται στο ρυθμό του στο ύψος των 800 μέτρων ο Indurain. Η Φερούζα καλά τοποθετημένη στην δεύτερη θέση, πλησιάζει κάπως, όπως και ο Best of Dancing που είναι τρίτος. Όλα αυτά ενώ πλησιάζουμε το ύψος των 600 μέτρων. Ο Indurain είναι μπροστά, η Φερούζα στη δεύτερη θέση. Οι δύο πρώτοι φαίνεται να έχουν ξεκαθαρίσει, με τον Indurain πάντα να προηγείται της Φερούζας, η οποία καταδιώκει τώρα τον Indurain και τον πλησιάζει σε απόσταση βολής 400 μέτρα πριν το τέρμα. Indurain και Φερούζα. Περνάει η Φερούζα, έχει κάνει την επιθύσεις και περνάει τον Indurain. Φερούζα και Indurain. Ο Γιαννάκης τώρα είναι τρίτος μπροστά από το Best of Dancing. Φερούζα και Indurain. Η Φερούζα ξεκαθαρίζει στα τελευταία μέτρα. Ο Indurain στη δεύτερη θέση. Ο Γιαννάκης πιο πίσω είναι τρίτος. Φερούζα λοιπόν αδιαφιλονίκη την νικητρία της υποδρομίας. Ο Indurain τελικά στο δίδυμο μπροστά από τον επερθόντα Γιαννάκη. Πανεύκολη επικράτηση και πάλι της Φερούζας, η οποία ακολούθησε από την δεύτερη θέση τον Indurain, του επιτέθηκε στις αρχές της ευθείας, πέρασε μπροστά, αποσπάστηκε και κέρδισε εύκολα. Έχοντας και αυτό σταθερά, συμπλήρωσε το τρίο. Θα έλεγα ότι τα άλογα ήταν αυτό που μας έδειξαν και στις πρόσφατες εμφανίσεις τους, με εξαίρεση βέβαια τον Indurain, ο οποίος για τους γνωστούς λόγους είχε εξαφανιστεί πριν από μία ακριβώς εβδομάδα. Η Φερούζα όμως ήταν και πάλι η νικήτρια, με ένα ευνοϊκότατο ισοζυγισμό, 54,5 κιλά και σε μια ευνοϊκή απόσταση, αφού ακολούθησε τον ταχύτατο Indurain, τον έλεγχε θα έλεγα καλύτερα σε όλη τη διάρκεια της διαδρομής, τον προσπέρασε με χαρακτηριστική άνεση και ευκολία στην στροφή του μιλίου για να απομακρυνθεί και να πάρει με εύκολο τρόπο την νίκη, ενώ ο Indurain, ο οποίος δεν δέχτηκε σήμερα πίεση από κανένα, είχε δυνάμεις για να συγκρατήσει την δεύτερη θέση